Είμαστε εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε αυτό το στάντ. Υπάρχουν αντικείμενα τα οποία έχουν έρθει από τις πατρίδες των προγόνων μας, τη Μικρά Ασία και από τον Πόντο, τα οποία είναι, βλέπετε, υπάρχουν εκθέματα τα οποία έχουν έρθει από τις πατρίδες, τα έχουν φέρει οι πρόγονοί μας, τα οποία είναι διάφορες φωτογραφίες, κάποια κεντήματα χειροποίητα, κάποια βιβλία από εκκλησίες και διάφορα σερβίτσα του γλυκού, του πιωτού. Και εδώ συγκεκριμένα υπάρχει ένα ιτούδι, μια σφραγίδα, το οποίο του βάζαν την πρωτοχρονιά στις βασιλόπιτες που κάναν, το οποίο έχει αναδρομή και ιστορία αυτό το ιτούδι τουλάχιστον 400 χρόνια. Και ένα άλλο αντικείμενο, ένας δίσκος διακοσμητικός, ο οποίος και αυτός είναι από την περιοχή της Καπαδοκίας, από τα Φάρας. Είναι μια ακόμα εκδήλωση στα πλαίσια των εκδηλώσεων για τα 100 χρόνια από την Μικρασιατική καταστροφή. Εξάλλου και η φετινή χρονιά είναι επίσης μια επαιτειακή χρονιά, γιατί όπως γνωρίζουμε το 1923 έγινε η συνθήκη της Λοζάνης, με την οποία έγινε και η ανταλλαγή των πληθυσμών. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι και αυτή τη φορά είναι μια κατάθεση ψυχής. Σας ευχαριστώ και πάλι και εύχομαι πάντα να μπορούμε να κάνουμε εκδηλώσεις προς τιμή και μνήμη των προγόνων μας. Κατερίνα, Ορέστη, Ευσύνη, Κατερίνα, Φάνη, Κατερίνα, Ευσύνη, Κατερίνα, Φάνη, Ευσύνη, Κατερίνα, Φάνη, Κατερίνα, Ευσύνη, Κατερίνα, Ευσύνη, Κατερίνα, Νίκη, αγάπη μου, εσύ είσαι μία, αν είσαι εσύ. Άρχισε για μια στιγμή φορά τα χείλη σου κι ας την ψυχή σου να προφέρει τον ήχο του ονόματος μου καθώς θα βγαίνει από το στόμα σου. Δεν έχεις εσύ. Κι αυτό είναι ανακούφιση και αγωνία. Ελπίδα και τρέλα μαζί. Μπερδεύτηκα με τα κόκκινα μαλλιά. Δεν είναι βλέπεις συνηθισμένα. Αλλά όμως είναι γλάση ολόκληρη. Είναι. Κόκκινη. Οι φλόγες καθαλώνουν μέχρι τον ουρανό και το φεγγάρι στάζει έλεγα και φρίκι. Μοιάζει με χαμογελάρι σαν ένας λίγος με ματωμένο στόμα η σελήνη. Γιαννή σου έκθωρας, γιατί φοράς το λίμε τα διακριτικά του εχθρού? Τι μέρα τι θες? Γιατί φοράς το χρώμα των αλωνών? Α, ναι. Λοιπόν, να, σαν που κάλαμε στο χωριό, εγώ έπιασα και σκαρφάλασα στον τοίχο του σπιτιού με ένα μαχαίρι ανάμεσα στα δόντια και έπειτα. Πιάστηκα από τα ξύλινα δοκάρια της οροφής, στηρίζοντας τα πόδια μου σε μια λεπτούτσικη σανίδα. Το νερό δεν παίρνει φωτιά. Η γη και ο αέρας αφαιρέφουν τη φωτιά, το νερό τη σβήνει. Το νερό τη σβήνει. Εγώ το νερό φοβάμαι. Περισσότερο από τη φωτιά. Χίλιες φορές να γίνω στάχτη παρά να πνιγώ κατά ποτόνους νερού. Εσύ δεν τη φοβάσαι τη θάλασσα? Εγώ δεν τη φοβάμαι τη θάλασσα. Στο χωριό μας τη θάλασσα δεν την είχαμε δει ποτέ. Στο χωριό μας τη θάλασσα δεν την είχαμε δει ποτέ. 500 χιλιόμετρα μακριά και όλοι εμείς μεροκαματιάρτες άνθρωποι να παλεύουμε με τη γη.